Οι περισσότεροι αυτοκράτορες πέθαιναν είτε πολεμώντας είτε από κάποια δολοφονική πλεκτάνη. Άντε, κι άμα ήταν κάποιος πάρα πολύ τυχερός να πεθάνει από φυσικά αίτια. Υπάρχουν όμως 7 αυτοκράτορες που πέθαναν με τους πιο απρόσμενους και παράδοξους τρόπους. Πάμε να τους δούμε μέσα από τα μάτια των ανθρώπων της εποχής. Η έκφραση «μου ανέβασε το αίμα στο κεφάλι» μπορεί για μας να είναι απλά μεταφορική, αλλά για έναν ευέξαπτο αυτοκράτορα ήταν μάλλον κυριολεκτική. Ο λόγος για τον αυτοκράτορα Βαλεντινιανό, ο οποίος μαζί με τον αδερφό του τον Βάλη κυβέρνησαν το δυτικό και ανατολικό τμήμα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας αντίστοιχα. Ο Βαλεντινιανός, όπως είπαμε, ήταν ένας αρκετά οξύθυμος χαρακτήρας, που δεν ήθελε και πολλά για να φουντώσει. Μια νύχτα λοιπόν, κατά τη διάρκεια μιας εκστρατείας, είδε στον ύπνο του τη γυναίκα του να κάθεται δίπλα του με αχτένιστα μαλλιά και ντυμένη με πένθυμα ρούχα. Κακός ιονός. Πάει το πρωί μέσα στη μελαγχολία να ανέβει στο άλογο του. Το άλογο έκανε λες και του είχε τσιμπήσει κάποια μύγα. Ήταν εξαιρετικά ανήσυχο και δεν τον άφηνε καλά ούτε καν να πλησιάσει. Ο αυτοκράτορας εκείνη τη στιγμή, λόγω και της κακής του διάθεσης, νευρίασε τόσο πολύ που διέταξε να κοπεί το χέρι του υποκόμου. Λες και έφταιγε ο άνθρωπος. Το κερασάκι στην τούρτα σε αυτή την υπέροχη μέρα για τον αυτοκράτορα δεν θα αργούσε να έρθει. Λίγο αργότερα παρουσιάστηκε μια αντιπροσωπεία από τους βάρβαρους. Δεν ζήτησαν κάτι παράλογο, να σταματήσει ο αυτοκράτορας στην εκστρατεία εναντίον τους και εκείνοι σε αντάλλαγμα θα επάδρωναν το στρατό του. Για κάποιο λόγο ζήτησαν και πήραν ακρόαση. Με τα πολλά, φαίνεται πως κατηγόρησαν τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία για τον πόλεμο και πρέπει να προσέβαλαν έντονα και τον αυτοκράτορα. Ο οποίος μάλιστα εξοργίστηκε τόσο πολύ που άρχισε να ουρλιάζει και να τους υποβαθμίζει συνεχώς. Όσο περισσότερο μίλαγε, τόσο πιο εκνευρισμένος γινότανε. Μέχρι που κάποια στιγμή ξαφνικά ηρέμησε. Το πρόσωπο του κοκκίνησε και άρχισε να αιμορραγεί. Να μην τα πολυλογώ, τον πήραν στο κρεβάτι του άρον και λίγες ώρες αργότερα ξεψύχησε. Ένας άλλος αυτοκράτορας που έφυγε αρκετά απροσδόκητα ήταν ο Αλέξανδρος, για τον οποίο δεν έχουμε πάρα πολλές πληροφορίες για τη βασιλεία του, γιατί πολύ απλά δεν τον ενδιέφερε ιδιαίτερα η διακυβέρνηση του κράτους. Όσο ήταν αυτοκράτορας ο αδερφός του, ο Λέων ο Έκτος, δεν τον πολύ εμπιστευόταν. Έτσι τον άφηνε συχνά πυκνά στην απέξω. Ο Αλέξανδρος ήταν πρακτικά ελεύθερος να ζήσει τη ζωή του. Γελεντούσε, έπινε, έτρωγε, έπαιζε. Πάνω κάτω αυτή ήταν η καθημερινότητά του. Μια ζεστή καλοκαιρινή μέρα που λέτε, έφαγε καλά, ήπια και τα ποτάκια του και αφού πήρε ένα γρήγορο υπνάκο, κατέβηκε να παίξει τζικάνιο. Ένα άθλημα το οποίο ήταν αρκετά διαδεδομένο στην αριστοκρατία της εποχής και μοιάζει πάρα πολύ με το σημερινό πόλο επί ύπου. Κάπου εκεί ο οργανισμός του έφτασε στο αμήν. Η έντονη άσκηση μέσα στη ζέστη, αλλά και η υπερβολική κατανάλωση φαγητού και ποτού ήταν ένας εκρηκτικός συνδυασμός, τον οποίο δεν άντεξε. Ξεκίνησε με έναν έντονο πόνο στο στομάχι που έκανε τον αυτοκράτορα να αποσυρθεί στα διαμερίσματά του, ενώ η αιμορραγία που ακολούθησε από τη μύτη και την περιοχή εκεί κάτω έκαναν τις τελευταίες του στιγμές αρκετά δραματικές. Αυτή η περίπτωση είναι λίγο πιο μυστικιστική και πρόκειται για τον Λέων τον Τέταρτο, επωνομαζόμενο και ως Χάζαρο λόγω της καταγωγής της μητέρας του. Ενώ ο πατέρας του ήταν οικονομάχος, ο ίδιος στην αρχή της βασιλείας του έδειξε μια πιο ουδέτερη στάση. Μάλλον για να μην έρθει έτσι με το καλημέρα αντιμέτωπος με αναταράξεις. Όσο περνούσε ο καιρός και ο ίδιος εδραίνω την κυριαρχία του, φάνηκε σιγά σιγά πως το μήλο δεν είχε πέσει τελικά και πολύ μακριά από τη μιλιά, αφού έγινε και εκείνος οικονομάχος. Ακούστε όμως πώς κατέληξε ο Λέων. Σύμφωνα με τις πηγές, ο αυτοκράτορας είχε αδυναμία στα κοσμήματα. Λυμπίστηκε ένα στέμμα που είχε αφιερώσει ο αυτοκράτορας Μαυρίκιος στην Αγία Σοφιά. Σύμφωνα με την παράδοση, αμέσως μόλις το φόρεσε, το κεφάλι του γέμισε με καντήλες, ανέβασε υψηλό πυρετό και είχε αφόρητους πόνους. Ο θάνατος του φυσικά θεωρήθηκε από την κοινωνία ως θεία τιμωρία για την ιεροσυλία του ή ακόμα και ως κατάρα. Ένας νεαρός αυτοκράτορας που σίγουρα είχε πολλά να δώσει, αλλά έφυγε με ιδιαίτερο τρόπο, ήταν ο Ρωμανός ο Δεύτερος. Ανέλαβε τη διακυβέρνηση της αυτοκρατορίας στα 21 του χρόνια και παρόλο το νεαρό της ηλικίας του ήταν έξυπνος και ικανότατος. Ήξερε να βάζει το σωστό άτομο στην κατάλληλη θέση, ενώ ήταν ήρεμος, ευγενικός και καλοσυνάτος με όλους. Παρόλα αυτά όμως ήταν και αρκετά αγαθός και κάποιοι το εκμεταλλεύτηκαν. Με λίγα λόγια, κατέληξε να κάνει παρέα με τα λάθος άτομα, τα οποία τον παρέσυραν σε παιχνίδια, εξορμήσεις κτλ. Με αποτέλεσμα να παραμελεί τα καθήκοντά του. Μια μέρα λοιπόν πήγε για κυνήγι ελαφιών πάνω στα βουνά, μαζί με κάτι καλοπαίδια. Επιστρέφουν οι φίλοι του λοιπόν και φέρουν τον αυτοκράτορα στα χάλια του τα μαύρα. Τι είχε πάθει? Σύμφωνα με τα λεγόμενά τους, ο αυτοκράτορας ύπευσε τόσο πολύ και με τόση μανία που φέρεται να σακάτευσε θανάσιμα τα όργανά του. Άμα θέλουμε να τους πιστεύουμε. Αλλά το σίγουρο είναι ότι ο Ρωμανός σε ηλικία 24 ετών άφησε με αυτόν τον τρόπο μία χήρα και 3 παιδιά.
Έναν εντελώς απρόσμενο θάνατο είχε και ο αυτοκράτορας Αναστάσιος, επωνομαζόμενος και ως Δίκορος λόγω του γεγονότος πως οι κόρες των ματιών του είχαν διαφορετικά χρώματα μεταξύ τους. Κυβέρνησε την αυτοκρατορία για 27 ολόκληρα χρόνια, γεμάτα επαναστάσεις και πολεμικές συγκρούσεις. Όχι και άσχημα, Για να πάμε στο ζουμί της υπόθεσης όμως, παρόλο που ο θάνατός του θα μπορούσε κάλλιστα να είναι και φυσικός, μιας και πέθανε σε πολύ βαθιά γεράματα, οι πηγές μας δίνουν μια διαφορετική κατεύθυνση. Είδε ένα τρομακτικό όνειρο. Έναν πανύψηλο άνδρα που, κρατώντας ένα βιβλίο, του είπε πως λόγω της απληστίας του αλλά και της ασέβειάς του, του σβήνει 14. Ο αυτοκράτορας τρόμαξε και ακόμα περισσότερο όταν του ερμήνευσαν το όνειρο και του είπαν πως μέσα σε λίγο διάστημα θα πεθάνει. Λίγο καιρό αργότερα που αρρώστησε και ήταν κρεβατωμένος, ήρθε η ώρα να εκπληρωθεί το προφητικό όνειρο που είχε δει. Κατά τη διάρκεια μιας τρομερής καταιγίδας που ξέσπασε πάνω από την Κωνσταντινούπολη, ένας κεραυνός χτύπησε το παλάτι. Η λάμψη εκτυφλωτική, αλλά και η βροντή που ακούστηκε ήταν έντονη σε τέτοιο βαθμό που τρόμαξε τόσο πολύ τον αυτοκράτορα, ο οποίος πέθανε κυριολεκτικά από το φόβο του. Πόσες φορές έχουμε αποφύγει να ρωτήσουμε έναν γιατρό για κάτι το οποίο εμείς θεωρούμε απλό. Κάτι τέτοιο έκανε και ο Ιωάννης ο Δεύτερος, και μάλλον το μετάνιωσε. Ο Ιωάννης ήταν ένας αυτοκράτορας που πέρασε σχεδόν ολόκληρη τη ζωή του στα πεδία των μαχών, οδηγώντας προσωπικά τα ρωμαϊκά στρατεύματα από νίκη σε νίκη. Κατά τη διάρκεια μιας εκστρατείας, αποφάσισε να πάει για κυνήγι. Αφού βρήκε ένα αγριογούρνο, το επιτέθηκε και το κάρφωσε με τα κόντια του. Το αγριογούρνο όμως έβαλε αντίσταση, τόση που το χέρι του αυτοκράτορα έφυγε και χτύπησε πάνω στη φαρέτρα του. Τα δηλητηριώδη βέλη που κουβαλούσε έπεσαν και ένα από αυτά τον τραυμάτισε ελαφρώς. Πρακτικά φαινόταν σαν μια απλή γρατζουνιά. Έτσι, ο αυτοκράτορας δεν έδωσε καμία ιδιαίτερη σημασία στο τραύμα του, απλά το έδεσε για να σταματήσει το αίμα και συνέχισε σαν να μην τρέχει τίποτα. Έλα όμως που την επόμενη μέρα το χέρι του άρχισε να πρίζεται και ο ήλιος να πονά. Όταν οι γιατροί είδαν το χέρι του, μάλλον ήταν ήδη αρκετά αργά. Στην αρχή προσπάθησαν να το αντιμετωπίσουν με συγκεκριμένα φάρμακα που είχαν για τις φλεγμονές, αλλά δεν υπήρξε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Στη συνέχεια έκαναν μια τομή στο πρίξιμο, μπας και ηρεμήσει η κατάσταση και φύγει τυχόν πίον. Αλλά ούτε αυτό βοήθησε, και το πρίξιμο συνέχισε να επεκτείνεται. Τα δάχτυλά του αλλά και η παλάμη του σιγά σιγά άρχισαν να νεκρώνονται και το πρίξιμο έφτασε μέχρι το βραχίωνα. Λένε μάλιστα πως τόσο πολύ είχε πριξεί το χέρι του που έμοιαζε πλέον με ανδρικό μυρό. Η μόνη λύση τότε ήταν ο ακροτηριασμός. Ο αυτοκράτορας όμως δεν δέχθηκε. Μάλλον γιατί η πρώτη εγχείρηση του φάνηκε πως του έκανε μεγαλύτερο κακό παρά καλό. Αλλά σίγουρα έπαιξε ρόλο και το γεγονός πως οι γιατροί δεν ήταν σίγουροι αν ο ακροτηριασμός θα τον έσωζε. Έτσι, αρνήθηκε να υποβληθεί σε οποιαδήποτε θεραπεία και αφού τακτοποίησε όλες του τις υποθέσεις, λίγες μέρες μετά πέθανε. Πριν σας πω για τον 7ο και πιο κωμικοτραγικό θάνατο, να σας υπενθυμίσω ότι μπορείτε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα μελλοντικό βίντεο. Λοιπόν, ακούστε τώρα μια πολύ ιδιαίτερη περίπτωση θανάτου. Όπως έχουμε καταλάβει μέχρι αυτό το σημείο, δεν ήταν και λίγοι οι αυτοκράτορες που απολάμβαναν το κυνήγι. Ένας από αυτούς ήταν και ο Βασίλειος ο Πρώτος, ένας από τους ενδοξότερους αυτοκράτορες που πέρασαν από τη βασιλεία των Ρωμαίων. Μια αυγουστιάτικη μέρα που ο αυτοκράτορας μαζί με τη συνοδεία του είχε πάει για κυνήγι, έγινε το εξής περιστατικό. Αφού εντόπισε ένα κοπάδι ελαφιών, μαντέψτε ποιο ελάφι έβαλε στο μάτι ο Βασίλειος. Μα φυσικά το μεγαλύτερο από όλα. Άρχισε λοιπόν να το καταδιώκει, αφήνοντας πίσω τους ακολούθους του. Κάποια στιγμή το ελάφι έκανε κάτι που δεν περίμενε κανείς. Παρατήρησε ότι ο αυτοκράτορας ήταν μόνος του και γι' αυτό σταμάτησε να τρέχει, γύρισε και επιτέθηκε κατά του αυτοκράτορα. Ρίχνει ο αυτοκράτορας στο ακόντιο, το ελάφι το αποκρούει, οπότε ο βασιλιάς το βάζει στα πόδια. Το ελάφι συνεχίζει να το κυνηγάει μανιωδώς και να το χτυπάει με τα κέρατά του. Και έτσι όπως πήγαιναν μπροστά ο Βασίλειος και πίσω το ελάφι, τα κέρατα του ζώου πέρασαν κάτω από τη ζώνη του αυτοκράτορα, με αποτέλεσμα ο Βασίλειος να βρεθεί κρεμασμένος από το κεφάλι του ζώου, ανήμπορος να αντιδράσει. Όταν η υπόλοιπη ομάδα είδε το άλογο του αυτοκράτορα μόνο του, άρχισαν να τον ψάχνουν πυρετοδός. Εντόπισαν το ελάφι, αλλά δεν κατάφεραν με τίποτα να το πλησιάσουν. Μέχρι που σιγά σιγά το κύκλωσαν και ένας φρουρός κατάφερε να κόψει τη ζώνη του Βασίλειου και να τον ελευθερώσει. Αυτή η μοναδική εμπειρία για τον Βασίλειο, που υπολογίστηκε στα 24 χιλιόμετρα, είχε προκαλέσει πολλά τραύματα στον αυτοκράτορα, με αποτέλεσμα το σώμα του να μην αντέξει και λίγες μέρες αργότερα να ξεψυχήσει. Τώρα, για να μάθετε πώς φτάσαμε από τη Ρώμη στο Βυζάντιο, δείτε αυτό το βίντεο. Αλλιώς, δείτε αυτό. Εμείς θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο.